Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Είστε στο κανάλι Artist45. Και σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε unboxing. Αυτό που θα κάνουμε unboxing είναι αυτά τα κουτιά που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Πριν αρχίσουμε όμως θα ήθελα να κάνετε ένα like άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου. Εννοείται πατήστε και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Λοιπόν, τι περιμένουμε, ας ξεκινήσουμε. Και πάμε να τα ανοίξουμε. Μέσα έχει σακούλες όπως κάθε Lego και οι οδηγίες. Πάμε στο επόμενο κουτί. Όλα τα κουτιά σακούλες και οι οδηγίες. Και οι οδηγίες. Ωραία, τα έχουμε στήσει και είμαστε έτοιμοι να τα φτιάξουμε. Hush, my dear, it's been a difficult year, and terrorists don't prey on innocent victims. Trust me, darling, trust me, darling. It's been a